Θα φτιάξουμε λοιπόν ένα κλαμπ με κοτόπουλο πανέ και ψωμί σίκαλης. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Για το ψωμί έχουμε ακούσει πολλά, αλλά ψωμί από ψωμί διαφέρει. Εμείς για τη σημερινή συνταγή θα χρησιμοποιήσουμε γερμανικό ψωμί σίκαλης εμπλουτισμένο με πρωτεΐνες από τη Meste Macher, μια διεθνώς αναγνωρισμένη γερμανική εταιρεία αρτοποιίας με ιστορία που ξεκινά από το 1871. Αυτό το πεντανόστιμο ψωμί περιέχει 3,1 φορές περισσότερη πρωτεΐνη και 71% λιγότερους υδατάνθρακες από το συμβατικό ψωμί ολικής άλεσης. Είναι ιδανικό για να το απολαύσετε και ψημένο, γίνεται τραγανό. Είναι και ιδανική επιλογή όμως για όσους προσέχουν τη φυσική τους κατάσταση και επιδιώκουν μια ισορροπημένη διατροφή. Ιδανικό για σνακ, τέλειο και για κλαψάντουιτς που θα φτιάξω εγώ σήμερα. Και από ό,τι διαβάζω εδώ, είναι και πλούσιο σε ωφέλιμα ω3 λιπαρά οξέα. Και είναι και πάρα πολύ νόστιμο. Ξεκινάω να το βάλω στην τοστιέρα. Λοιπόν, ανοίγω εδώ την τοστιέρα μου, να βάλω μέσα τις φέτες. Και ενώ φρυγανίζεται το ψωμί, πάμε να πανάρουμε το κοτόπουλο. Έχω πάρει φιλέτο στήθος, το έχω κόψει σε λεπτά κομματάκια. Βάζω λοιπόν γαντάκια. Και πες μας τι θα βάλουμε. Και έχω πάρει εδώ πέρα 3 πιάτα. Στο ένα έχω βάλει το αλεύρι, στο άλλο έχω χτυπήσει τα αυγά και στο τρίτο θα βάλω τη φρυγανιά. Την παρμεζάνα. Και μοσχοκάριδο από τα Μπαχαρικά Ινδία, μια εταιρεία με μεγάλη ιστορία, πανελλαδική παρουσία και προϊόντα που απογειώνουν κάθε πιάτο με τη γεύση τους. Μόνο να τα μυρίσεις θα καταλάβεις ακριβώς τι εννοώ. Το μυρίζω ήδη. Θα βάλω και λίγο αλάτι, πιπέρι, ανακατεύω. Φέρνω και τον κάδο. Λοιπόν, θα βάλω τον κάδο στο πλάι και έρχομαι εδώ να πάρω τα φιλετίνια κοτόπουλου. Θα περάσω πρώτα από το αλεύρι, έπειτα από το αυγό και τέλος από το μείγμα της φρυγανιάς με την παρμεζάνα. Και έρχομαι κατευθείαν να το απλώσω εδώ μέσα στον κάδο. Συνεχίζω το πρόγραμμά μου με τον ίδιο ρυθμό. Πάμε να βάλουμε τώρα και το τελευταίο κοτοπουλάκι στον κάδο και μετά θα ψήσουμε μέχρι να γίνει τραγανό και χρυσαφένιο. Στα μισά θα τα γυρίσω και τα τελευταία 3-4 λεπτά θα βάλω και λίγο τυράκι από πάνω για να λιώσει και να γίνει τέλειο. Στους 180 για 15 λεπτά. Λοιπόν, να καθαρίσουμε λιγάκι να μαζέψουμε για να βγάλουμε και τα ψωμάκια μας τα οποία είναι έτοιμα. Λατρεύω αυτό το ψωμάκι, λοιπόν. Μου μυρίζει ήδη, καταπληκτικά. Θες να φτιάξουμε και τη σως μας, που είναι επίσης full σε πρωτεΐνη και πάρα πολύ νόστιμη και θρεπτική. Εγώ θέλω να το φάω. Αργούμε πολύ. Περίμενε 2 λεπτάκια. Λοιπόν, έχω γιαούρτι, έχω μουστάρδα. Θα βάλω ξύσμα λεμονιού. Θα βάλω αλάτι και πιπέρι. Και θα βάλω και λίγη πάπρικα, καπνιστή. Ανακατεύω. Έτοιμη η σως και νομίζω είναι και το κοτόπουλο, για να δούμε. Μυρίζει τέλεια το κοτόπουλο. Είναι έτοιμο για να βάλουμε πάνω το τυρί, να λιώσει και αυτό. Δεν θα αργήσει πολύ. Έχεις κάπου να πας? Όχι. Πίνασα, Γαβρίλ. Θα δοκιμάσω λίγο από αυτή την υπέροχη σως που έχεις φτιάξει εδώ, που τα έχεις βάλει όλα πια. Έχεις βάλει γιαούρτι, μουστάρδα, πάπρικα. Και θα έρθω τώρα να ετοιμάσω το κλαμπ. Θα βάλω πρώτα τη σως στις 4 από τις 6 φέτες. Μαρούλι. Θα βάλω και τοματούλα. Και νομίζω είναι έτοιμα τα κοτόπουλά μας. Λοιπόν, πάμε να στήσουμε. Και τώρα θα κόψουμε, ήρθε αυτή η ώρα. Και κοίτα εδώ τι ποίημα έχουμε φτιάξει. Καταπληκτικό.